Η Θεσσαλονίκη είναι ένα μέγεθος κατ' ουσίαν αδιανόητο. Είναι μια πόλη εν ροή, μέσα στον χρόνο, μεταλλασσόμενη, με άπειρα επίπεδα τα οποία έχουν χωνέψει το ένα το άλλο, με διάφορες φάσεις και επιστρώσεις, το οποίο μέγεθος αυτό και αυτή η αίσθηση, αυτή η ύπαρξη της πόλης μεταβάλλεται ανάλογα με την όραση του ανθρώπου που την βλέπει. Δεν είναι κάτι στατικό η πόλη. Η πόλη είναι, όπως είπα και πριν, είναι εν ροή, είναι αενάως μεταλλασσόμενη. Και παίζει ρόλο το πόσο κανείς την ξέρει, πόσο κανείς την ψάχνει, πόσο κανείς την αγαπά, πόσο κανείς έχει βυθιστεί σε αυτήν και στο βαθμό που έχει αφοσιωθεί ως ερωμένος πια στην πόλη, αρχίζει και την καταλαβαίνει και την νιώθει με διαφορετικό τρόπο κάθε εποχή και η όρασή του μεταβάλλεται μέσα στον χρόνο. Δεν υπάρχει δηλαδή μια στατική Θεσσαλονίκη, ούτε ένας στατικός άνθρωπος συγγραφέας που τη βλέπει με έναν κρυσταλλωμένο τρόπο. Είναι μια εικόνα η οποία αλλοιώνεται μέσα στον χρόνο, περιστρέφεται, έχει άπειρες πλευρές και ανάλογα με τη στιγμή και την διάθεση και το κέφι και το βαθμό αφοσίωσης την βλέπεις έτσι αλλιώς ή διαφορετικά. Δεν υπάρχει δηλαδή ουσιαστικά μια αντικειμενική Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη για τον καθένα είναι διαφορετική και για τον καθένα είναι διαφορετική της διαφορετικής μέσα σε διαφορετικό χρόνο.